ένα από τα πιο ζωτικά όργανα του σώματος. Το ύπαρ παίζει σημαντικό ρόλο σε πολλές σωματικές λειτουργίες και μεταβολικές διεργασίες. Είναι το μεγαλύτερο στερεό όργανο στο σώμα, τοποθετημένο στο δεξί ανώτερο τεταρτημόριο της κοιλίας και καλύπτεται εν μέρει από νευρώσεις. Η διαταραχή της υπατικής λειτουργίας μπορεί να επηρεάσει τη γενική υγεία μας. Αυτό είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τα συμπτώματά του όταν κάτι δεν πάει καλά και να λάβουμε άμεσα μέτρα για την αντιμετώπιση τους. Το ύπαρ μπορεί να καταστραφεί ως αποτέλεσμα πάνω από 100 διαφορετικών ειδών υπατικής νόσου, όπως υπατήτιδα, αλκοολική υπατοπάθεια, κύρωση και άλλα, καθένα από τα οποία εκδηλώνεται με διαφορετικό τρόπο. Αυτά είναι τα πιο κοινά συμπτώματα. 1. Ίκτερος. Ο ίκτερος εμφανίζεται ως αποτέλεσμα της δραστικής αύξησης των επιπέδων χολερυθρίνης στο αίμα και το καταλαβαίνουμε λόγω του κίτρινου χρώματος σε διάφορα σημεία του σώματός μας, όπως το σκληρό χιτώνα, το λευκό μέρος των ματιών σας, τις άκρες των δαχτύλων, τη γλώσσα και το δέρμα. Μπορεί να προκληθεί από τη λειτουργία της κολιδόκουρκίστης ή του πανγκρέατος, έτσι συμβουλευτείτε το γιατρό σας. 2. Προβλήματα πέψης. Ένα προβληματικό σηκώτη μειώνει την έκρηση χολής, το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε δυσπεψία και διάρρεια. Η ανεπάρκεια χολής μπορεί επίσης να οδηγήσει σε δυσανεξία λιπαρών τροφών και του αλκοόλ, σύνδρομο ευερέθης του εντέρου, πέτρες στη χολή, κοιλιακό φούσκωμα και δυσκυλιότητα. 3. Δυσκυλιότητα, εντερική αιμορραγία και διάρρεια. Το ύπαρ λαμβάνει επίσης μέρος στην πήξη του αίματος. Όταν αυτή η λειτουργία είναι σε κίνδυνο, μπορεί να προκύψει εντερική αιμορραγία, διάρρεια και δυσκυλιότητα. 4. Κοιλιακό άλγος. Ένα κατεστραμμένο ύπαρ μπορεί συχνά να προκαλέσει κοιλιακό άλγος. 5. Στομάχι. Όταν το ύπαρ δεν είναι σε θέση να αποβάλει τις τοξίνες, οι συχνότερες επιπλοκές υγείας περιλαμβάνουν έμετο και ναυτία, ως αποτέλεσμα του συνεχούς μεταβολισμού και των αλλαγών στην πέψη. Τα συμπτώματα συχνά μοιάζουν με τροφική δηλητηρίαση, πυρμικρανίες, πυρλίνγκο, κατάθλιψη, πρώιμα στάδια κύησης και ναυτία. 6. Αλλαγές στο χρώμα των ούρων. Ένα κατεστραμμένο ύπαρ μπορεί να αλλάξει το χρώμα των ούρων, εξαιτίας των αυξημένων επιπέδων χολερυθρίνης στο αίμα. 8. Γαστρικές διαταραχές. Ένα κατεστραμμένο ύπαρ μπορεί να προκαλέσει κράμπες ή πόνους στο κάτω μέρος της κοιλιάς, ακόμη και φούσκωμα. Ένα από τα πρώτα συμπτώματα της βλάβης του ύπατος είναι η συσσόρευση υγρού στην κοιλιακή κοιλότητα. 9. Αλλαγές στο χρώμα των κοπάνων. Η ανεπάρκεια χολής μπορεί να αλλάξει το χρώμα των κοπάνων σε ανοιχτό κίτρινο ή γκρι. Αν αυτό είναι προσωρινό, δεν θα πρέπει να αποτελεί αιτία ανησυχίας. Ωστόσο, εάν συνεχιστεί, καλό θα ήταν να επισκεφθείτε έναν γιατρό. 10. Απώλεια όρεξης. Η απώλεια όρεξης παρουσιάζεται εξαιτίας της ανεπάρκειας χολής. Αν το φαγητό που καταναλώνετε δεν αφομοιώνεται κατάλληλα, μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια της όρεξης και σημαντική απώλεια βάρους. 11. Κόπωση και αδυναμία. Όταν το ύπαρ έχει υποστεί βλάβη, το σώμα εργάζεται σκληρότερα για να καλύψει όλες τις μεταβολικές διαδικασίες, πράγμα που σημαίνει ότι εύκολα κουράζεται και χρειάζεται περισσότερη ξεκούραση. Οι τοξίνες που παραμένουν στο αίμα, επειδή δεν μπορούν να εξαλειφθούν από το ύπαρ, συμβάλλουν επίσης σε αυτό. 12. Αυξημένος πνισμός του δέρματος. Η εξασθενημένη υπατική λειτουργία επηρεάζει την υγεία του δέρματος πάρα πολύ. Το δέρμα γίνεται πιο ευαίσθητο, σας φαγουρίζει και είναι υπερευαίσθητο στο άγγιγμα. Κρατώντας το δέρμα σας ενυδατωμένο μπορεί να βοηθήσει, αλλά μόνο προσωρινά.